Συνεργασιών εκεί, η κυβέρνηση της επόμενης ημέρας θα υπάρξει, πιστεύετε? Κυβέρνηση θα υπάρξει. Και θα είναι μια κυβέρνηση που θα εξυπηρετεί τους επιχειρηματικούς όμιλους. Θα είναι μια κυβέρνηση της πάσης θυσίας στην παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση που μας έφερε ως εδώ και θα συνεχίσει να επιτίθεται στα εργατικά λαϊκά δικαιώματα. Μάλιστα. Διότι μιλάμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση των 25 εκατομμυρίων ανέργων, των 12 εκατομμυρίων κάτω από τα όρια της φτώχειας και μια σειράς τέτοιων δεσμεύσεων προς όλες τις χώρες και τους λαούς που τους οδηγούν στο χαντάκωμα και στην εργασιακή κόλαση. Όποιοι και αν τη διαχειριστούν αυτή την κατάσταση, είτε οι δεξιοί είτε αριστεροί διαπραγματευτές, θα οδηγήσουν στον γκρεμό τον λαό. Διότι μέσα αυτό το δρόμο, είτε πάρει τη δεξιά λωρίδα είτε την αριστερή, στον γκρεμό. Κύριε Μαργαρίτη, σε εσάς, για μία τελευταία λεπτό πρέπει να ολοκληρώσω. Ότι μπροστά στα διέξοδα να διαχειριστούν την κρίση σε βάρος του λαού και μπροστά στο ότι έχουν εξηλωθεί το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία και πρέπει να εξηλωθούν ακόμα περισσότερο. Γιατί λοιπόν όλο αυτό εσείς, κύριε Χιόνι, τώρα μακάρι να είχα περισσότερο χρόνο, αλλά το ΣΥΡΙΖΑ τώρα σας και ρωτώ, το γιατί εσείς όλο αυτό στη θέση θέλετε? του Πασόκ του Γεώργιου Παπανδρέου του 2009 για μια μεταβατική περίοδο, διότι άλλωστε το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ θύμιζε πάρα πολύ το πρόγραμμα του 2009 του Πασόκ. Κύριε Χιόνι, μα κύριε Χιόνι δέχεστε ερωτήσεις? Έγιναν οι ξεφτυλισμένοι εργατοπατέρες που καταλήξανε το συνδικαλισμό βρισιά, ο Ραχτόπουλος, ο Φωτόπουλος, το δεξιό χέρι του Άκη, το αριστερό χέρι του κυρίου Τσίπρα. Κύριε Χιόνι, δεν δέχεστε ερωτήσεις? Ορίστε, δεν σας άκουσα. Πώς θα με ακούτε, δεν είναι δυνατόν να μην ακούτε. Επειδή είμαστε σε άλλη αίθουσα, μπορεί να το διαβεβαιώσει. Λοιπόν, εντάξει. Μπορεί να το διαβεβαιώσουν. Η ερώτηση δική μου θα ήταν πάρα πολύ απλή. Γιατί όλα αυτά θέλετε να τα παρακολουθείτε εξ αποστάσεως και δεν δέχεστε μια συνεργασία με αριστερές δυνάμεις που είναι πιο κοντά σε εσάς για να μπορέσετε να ελέγξετε το περίφημο σύστημα αυτό που προδίδει τον ελληνικό λαό εκ των έσω. Κάθεστε απ' έξω και κάνετε την αντιπολίτευση. Καθόλου απ' έξω. Καθόλου απ' έξω, μέσα στον ίδιο το λαό, μαζί με το λαό και χώρια από τους εκμεταλλευτές του. Πρέπει να είναι δυνατό το ΚΚΕ πρώτα και κύρια στις μαζικές οργανώσεις, αλλά και δυνατό ναι, αλλά σε δεύτερο πλάνο, κύριε Χιόνι. Σε δεύτερο πλάνο. Σε δεύτερο πλάνο. Σε μια εποχή που αλλάζει. Η κυβέρνηση ή τίποτα. Από πού και ως πού. Δυνατό ΚΚΕ στο κοινοβούλιο, με δυνατή κοινοβουλευτική ομάδα, θα είναι η δύναμη με την οποία θα εκπροσωπούνται τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα μέσα στη Βουλή και ακριβώς η δύναμη εγγύησης, φερεγγιότητας και πίεσης στην εκάστοτε κυβέρνηση για να υπάρχουν μέτρα υπέρ του λαού. Το ΚΚΕ σε μια κυβέρνηση σαν αυτή που λέτε θα ήταν εγκλωβισμένο και με δεμένα τα χέρια στην ανάπτυξη και στα παρακάτω στους εφοπλιστές. Κύριε Μαργαρίτη,